Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι στο πρώτο μου unboxing που θα κάνω σήμερα και θέλω να σας παρουσιάσω το Sony Xperia Z2. Καθώς στην Ελλάδα δεν έχει προσπαθήσει κανένας και δεν έχω δει σχεδόν κανένα βίντεο του Sony Xperia Z2 unboxing στην Ελλάδα. Πολλοί άλλοι που βγάζουν βίντεο και διάφοροι κάτοχοι δεν έχουν βγάλει κανένα βίντεο. Εγώ έτυχε σήμερα και αγόρασα το Sony Xperia Z2 και είμαι πολύ ενθουσιασμένος να το ανοίξω και να το δω επιτέλους αυτό το πολύ όμορφο κινητό. Το ξέρετε πολύ καλά ότι πέρα από το Sony Xperia 2, από το Xperia Z2 υπάρχει ακόμα το Galaxy S5, το HTC One και το iPhone 5s που είναι οι ανταγωνιστές. Φυσικά από αυτά τα κινητά όλα τους είναι πολύ καλά και μετά πέρα από αυτό θεωρείτε ποιο είναι το αγαπημένο σας και ποιο θέλετε να πάρετε περισσότερο από όλα αυτά. Εμένα μου έκανε εντύπωση το Sony Xperia Z2 λόγω του αδιάβροχου του στυλ και του αλουμινίου frame που έχει τριγύρω και μου άρεσε πάρα πολύ και πήγα και το αγόρασα. Το Sony Xperia Z2 θα το βρείτε κυρίως στα καταστήματα από 470 ευρώ στους Cruise, αλλά έως και 650 ευρώ που είναι έμπιστα μαγαζιά που θα πάτε και θα το αγοράσετε και θα μείνετε σίγουροι ότι θα σας έρθει και είναι καταστήματα που εμπιστεύεστε όπως Public, Multirama κτλ. Τα άλλα καταστήματα θα σας έρθουν μέσω ACS Courier κτλ. Που δεν ξέρετε άμα είναι Europe version ή USA ή τι έχουν κάνει και είναι πιο φτηνά κτλ. Λοιπόν, να μην χρονοβορώ, θα πάω να συνεχίσω με το unboxing. Συγγνώμη για το οτιδήποτε, είναι η πρώτη μου φορά που προσπαθώ να κάνω ένα βίντεο, είναι τελείως ερασιτεχνικό και απλώς προσπαθώ να δείξω στον κόσμο τι υπάρχει μέσα στο packet, γιατί και εγώ πήγα και αγόρασα διάφορα άλλα πράγματα, accessories και ήδη υπάρχουν μέσα στο κουτί. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε. Έχω ήδη ανοίξει το κουτί δυστυχώς, αλλά αυτό δεν παίζει καμία σημασία, δεν το έχω αγγίξει καθόλου μέσα. Οπότε, Sony Xperia Z2, θα σας δείξω λίγο απ' έξω πως φαίνεται. Είναι πολύ ωραίο πακέτο. Επίσης έχουμε κάποια logo εδώ πέρα που μας δείχνει τι περιέχει το κινητό. Ξέρουμε ότι έχει Triluminous Display for Mobile που είναι το engine της Sony για την οθόνη, X-Reality for Mobile, Bions for Mobile, X-More RS που είναι το focus της κάμερας. Φυσικά αυτή η έκδοση έχει Android, 20,7 MP κάμερα, 2,3 GHz quad-core επεξεργαστής, ένας από τους πιο δυνατούς επεξεργαστές, αδιάβροχο και αντοχή στη σκόνη IPS 55-58, αντέχει ως 1,5 μέτρο για 30 λεπτά. Πολύ καλό, 4K, το πρώτο κινητό που, δεν ξέρω, μπορεί και το S5 να βγάζει 4K, αλλά το Sony βγάζει 4K, παρόλο που έχω ακούσει παίζουν κάποια πραγματάκια με το 4K του Sony Xperia Z2, Wi-Fi, bla bla bla, waterproof και το NFC της Sony που επιτρέπει γρήγορη σύνδεση με Bluetooth και πολλά άλλες συσκευές επίσης. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε το unboxing, δεν έχουμε τίποτα άλλο γύρω από το κουτί. Επίσης έχει και το FIFA World Cup Brazil, όπως ξέρετε η Sony φαγώθηκε να το διαφημίζει για το 4K της. Επίσης το κουτί μας περιλαμβάνει τα Digital Noise Cancellation Headset που δεν είναι τα απλά ακουστικά της Sony που περιέχουν, όπως είχα δει εγώ στην αμερικάνικη έκδοση ή στην ευρωπαϊκή, δεν θυμάμαι, και περιέχει τα απλά ακουστικά. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι το κινητό. Το πρώτο πράγμα που θα δείτε με στη συσκευασία, ας το βγάλουμε. Πολύ ωραίο κινητό. Αλουμίνιο. Το ωραίο και κουμπί της Sony εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν φαίνεται με την κάμερα, δεν φαίνεται. Ναι, όπως σας είπα είναι πολύ αριστεχνικό βίντεο, απλώς για να σας δείξω τι περιέχει μέσα η συσκευασία, για να ξέρετε όποιοι το δείτε. Είναι ένα φανταστικό κινητό, αλουμίνιο, κουμπί, μπλα μπλα. Τα ηχεία βρίσκονται από μπροστά. Πολλοί παραπονιούνται ότι δεν είναι πολύ δυνατά όπως το HTC, το top line flagship κινητό. Γυάλι μπρος πίσω. Τρέλα.
Έχει εδώ πέρα ειδικά χαραγμένο στο αλουμίνιο για docking station, άμα θέλετε να το βάλετε έτσι και να φορτίζει. Λοιπόν, ας αφήσουμε το κινητό για τώρα και να προχωρήσουμε στο υπόλοιπο της συσκευασίας. Να δούμε τι περιέχει μέσα για να σας δείξω και να ξέρετε εσείς όταν θα το αγοράσετε, άμα θέλετε να το αγοράσετε, τι περιέχει μέσα. Λοιπόν, έχουμε όπως πάντα το USB charge cable με τον αντάπτορά του, που έχει glossy επιφάνεια και φαίνεται ότι έχουν βάλει λίγο περισσότερο η δουλειά για το ακριβώς κινητό η Sony. Πολύ ωραία. Έχουμε τα noise cancellation headset, που όπως σας είπα δεν είναι τα απλά. Και επίσης έχουμε, μας δίνει η Sony αυτό που δεν περίμενα ότι θα έχει, και τα noise cancellation και ρώτησα πριν τα πάρω, έχει ένα case. Έχει ένα προστατευτικό case στη Sony που εγώ δεν το ήξερα και το αγόρασα ξανά. Δυστυχώς δεν το ήξερα, γιατί είχα δει το άλλο unboxing στην Αμερική και δεν το έχει. Επίσης έχουμε τα manuals, οδηγός εκκίνησης, startup guide, σημαντικές πληροφορίες και μπλα μπλα μπλα, λέγε για τα headset. Πληροφορίες που άμα θέλετε τις διαβάζετε, άμα θέλετε όχι. Άμα έχετε όρεξη. Συνήθως δεν υπάρχει όρεξη και δεν τις διαβάζουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το unboxing μου με το Sony Z2. Όπως είπαμε, έχουμε 20,7 MP κάμερα, 2,2 μπροστά, 2,3 GHz τετραπύρινο επεξεργαστή, 3 GB RAM, Bluetooth 4.0, αλουμίνιο, γυαλί, πολύ glossy, πολύ premium εμφάνιση του Sony Xperia Z2. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Επίσης μην ξεχνάτε, εγώ θα σας το συνιστούσα να πάρετε screen protector, το πρώτο πράγμα που θα κάνετε. Εγώ αυτό το πήρα με 20 ευρώ. Είναι τα πολύ αντοχή screen protectors που αντέχουν σφυριές, τρυπάνια και μαλακίες τέτοιες. Εντάξει, τέλος πάντων δεν θα πάρετε το κινητό στις καρχίες, θα το παίζετε σφυριές, αλλά καλό είναι να έχετε ένα screen protector. Αυτό το συγκεκριμένο από το Scrooge 20 ευρώ έχει μπρος πίσω, γιατί όπως ξέρετε το Sony Xperia Z2 έχει γυάλινες επιφάνειες και πιστέψτε με, δεν θέλω να γεμίσει γρατζούνι στο κινητό και να το κλαίω μετά. Και να και το άλλο package δυστυχώς που πήραν λόγω ότι δεν ήξερα. Λοιπόν, όποιος παρακολουθεί το βίντεο μου θα ξέρει τι περιέχει μέσα στο Sony Xperia 2 και σας εύχομαι να το απολαύσετε, αν και είναι πολύ ερασιτεχνικό βίντεο. Δεν θα αρέσει στους περισσότερους, αλλά τι να κάνουμε, το πρώτο βίντεο που ανεβάζω στο YouTube. Καλή μου προσπάθεια, ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αυτό ήταν το unboxing του Sony Xperia Z2, άλλα ερασιτεχνικά και άλλα ελληνικά. Ευχαριστώ, γεια σας.